Το Γαλάθινο Οικοκυριό έκανε την τετάρτη εμφάνισή του στη χώρα μας. 51 προϊόντα περιλαμβάνονται στη λίστα των βασικών ειδών για τη διαβίωση ενός νοικοκυριού. Ο κόσμος βέβαια έχει εύλογες απορίες σχετικά με το κατά πόσο θα μπορέσει αυτό το μέτρο της κυβέρνησης να βελτιώσει την κατάσταση με την ακρίβεια που ταλανίζει τους πολίτες. Σύμφωνα με τον εκπρόσωπο του Ινστιτούτου Καταναλωτών Θεσσαλίας, Σωτήρη Τερζόπουλο, το Γαλάθινο Οικοκυριό ουσιαστικά δεν προσφέρει βοήθεια και ο κόσμος ήδη από τις πρώτες μέρες φαίνεται να το έχει καταλάβει αυτό, καθώς οι τιμές παρέμεναν στα ίδια ή και σε υψηλότερα επίπεδα με αυτές που προϋπήρχαν. Νομίζουμε ότι θα δούμε τις επόμενες μέρες να απομυθοποιείται πλήρως όλη αυτή η συζήτηση περί χτύπημα στην καρδιά της ακρίβειας ή συγκράτηση των τιμών σε σχέση με το καλάθι του νοικοκυριού. Τα πρώτα δείγματα δεν είναι καλά όπως περιμέναμε. Δεν είναι το θέμα το ότι τα 50 προϊόντα έπαιρνε περισσότερα ή λιγότερα. Το θέμα είναι ότι δεν γίνεται εξ αρχής μια σωστή κατεύθυνση πάνω σε αυτό. Ο κύριος Θερζόπουλος εξέφρασε τη δυσαρέσκειά του για το γεγονός πως μόλις 40 με 50 άτομα είναι αρμόδια για να ελέγχουν την κατάσταση σε όλη την Ελλάδα, γεγονός που εκ των πραγμάτων θεωρείται αδύνατο να καταστεί αρκετό για τον πλήρη έλεγχο. Δεν είναι δυνατόν όλο αυτό να ελεγχθεί από μια υπηρεσία, την Δημαία, η οποία νομίζω, αν κάνω λάθος, έχει γύρω στα 40 με 50 άτομα προσωπικό πανελλαδικά. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν να πάμε και να ελέγξουμε μέσα στο σούπερ μάρκετ τις τιμές, οι οποίες κάθε Τετάρτη μπορούν να μεγαλώνουν, να μικραίνουν ανάλογα τη διάθεση των σούπερ μάρκετ, ενώ τα πράγματα θα μπορούσαν να είναι πολύ απλά, αν το κράτος ήθελε να βοηθήσει, θα μπορούσε να διαλέξει 50 προϊόντα μαζί με τους καταναλωτές και σε αυτά τα προϊόντα να υπάρχει μια διατίμηση, σε αυτά τα προϊόντα να υπάρχει ένα πλαφόν στο κέρδος. Όσον αφορά μάλιστα το χρόνο ζωής του συγκεκριμένου μέτρου, ο εκπρόσωπος του Ίνκα Θεσσαλίας εκτιμά ότι δεν θα έχει μεγάλη διάρκεια, κρίνοντας από τις αντιδράσεις των καταναλωτών. Νομίζω ότι θα το καταλάβουν ήδη οι καταναλωτές όταν μπαίνουν και βλέπουν τα προϊόντα των σούπερ μάρκετ, τα δικά τους δηλαδή, που τα πουλούσαν έτσι για άλλες προσφορές, να μην έχουν διαφορετική τιμή. Δυστυχώς θα επαληθευτούμε. Αν όχι, εδώ είμαστε να το κρίνουμε και αυτό. Μένει να δούμε αν οι εκτιμήσεις του εκπροσώπου του Ινστιτούτου Καταναλωτών Θεσσαλίας θα βγουν αληθινές.